The Language Year Comprehensible Input for Learners καλωσορίζει τους ακροατές. Βρισκόμαστε εδώ για μια συζήτηση γύρω από ένα φαινόμενο πραγματικά εντυπωσιακό. Την αδιάλειπτη, βαθιά παρουσία της ελληνικής γλώσσας στον παγκόσμιο λόγο. Όντως. Δεν είναι απλώς, ξέρεις, ιστορία, είναι μια ζωντανή δύναμη. Ακριβώς. Διαμορφώνει ακόμα και σήμερα τον τρόπο που μιλάμε για επιστήμη, για φιλοσοφία. Ακόμα και για νέες τεχνολογίες, που είναι το εκπληκτικό. Πώς μια γλώσσα, λοιπόν, κατάφερε να έχει τέτοια διαχρονική ισχύ. Είναι ένα ερώτημα με πολλές πτυχές. Η απάντηση, θα έλεγα, βρίσκεται σε έναν συνδυασμό ιστορικών συγκυριών, σίγουρα, Ναι. πολιτισμικών ανταλλαγών, αλλά και στην ίδια την εσωτερική δομή της γλώσσας, στις δυνατότητές της. Ενδιαφέρον. Η πορεία αυτής της επιρροής είναι μακρά και συναρπαστική. Ξεκινάει βέβαια από την κλασική αρχαιότητα. Ας πιάσουμε λοιπόν το νήμα από εκεί. Η εξάπλωση. Αρχίζει με τους αρχαίους Έλληνες να ταξιδεύουν, να ιδρύουν αποικίες. Πράγματι, από τον 8ο αιώνα π.Χ. Ο ελληνικός κόσμος απλώνεται σε όλη τη Μεσόγειο, τον Εύξηνο Πόντο. Μεταφέρουν τη γλώσσα, τον πολιτισμό τους. Και μετά έρχεται η Μεγάλη Όθηση. Ναι, οι εκστρατείες του Μεγάλου Αλεξάνδρου. 4ος αιώνας π.Χ. Δημιουργείται ένα απέραντο βασίλειο. Και εκεί η κοινή ελληνική. Μια πιο απλή μορφή, έτσι. Ναι, βασισμένη στην αττική διάλεκτο, αλλά πιο προσιτή. Γίνεται η κοινή γλώσσα επικοινωνίας. Η lingua franca που λέμε. Για εκατομμύρια ανθρώπους διαφορετικής καταγωγής. Και κάπου εκεί, στο προσκήνιο, έρχεται η Ρώμη, η επόμενη μεγάλη δήμαμη. Πώς επηρέασε η Ρώμη τη διάδοση της ελληνικής? Η Ρώμη έπαιξε έναν ρόλο διπλό, καθοριστικό όμως. Από τη μία, οι Ρωμαίοι θαύμαζαν, αφομοίωναν τον ελληνικό πολιτισμό. Η γνώση ελληνικών ήταν απαραίτητη για τους μορφωμένους. Ακριβώς. Αλλά από την άλλη, η λατινική γλώσσα έγινε ο κύριος αγωγός. Ο φορέας, ας πούμε, που μετέφερε τα ελληνικά στοιχεία στη Δυτική Ευρώπη. Και πώς γινόταν αυτό? Μόνο μέσω των βιβλίων, της λόγιας παράδοσης? Όχι μόνο. Υπήρχε η καθημερινή επαφή, το εμπόριο. Απλά πρακτικά πράγματα. Ναι. Λέξεις περνούσαν στην ομιλούμενη, τη λαϊκή λατινική, τη λεγόμενη Vulgar Latin. Το βούτυρον, για παράδειγμα, έγινε μπάιτυρουν. Μάλιστα. Η ελαία, ολίβα. Αυτά δείχνουν μια συνεχή όσμωση. Αλλά ταυτόχρονα υπήρχε και ο συνειδητός δανεισμός, ο λόγιος. Δηλαδή, οι Ρωμαίοι λόγοι έψαχναν ενεργά τρόπους να πούν στα λατινικά έννοιες που υπήρχαν στα ελληνικά. Ακριβώς αυτό. Φιλόσοφοι, ρήτορες, γραμματικοί, ο Κικέρονας είναι ένα κλασικό παράδειγμα, έπλαθαν λατινικές λέξεις για να αποδώσουν ελληνικούς όρους. Όπως? Κοίτα, η λέξη ποιότητης, για να την πουν, δημιούργησαν το λατινικό qualitas. Ή η γραμματική έννοια, η πτώσης, που μεταφράστηκε ως casus. Σημασιολογικά δάλια δηλαδή. Ναι, τα λεγόμενα σημασιολογικά δάνεια ή calcs. Σαν να έφτιαχναν ένα νέο εργαλείο στη γλώσσα τους με βάση ελληνικά σχέδια, ας πούμε. Και βέβαια ο χριστιανισμός. Που ξεκίνησε στον ελληνόφωνο χώρο. Σωστά. Μετέφερε πλήθος όρων. Επίσκοπος, πρεσβύτερος, εκκλησία, όλα αυτά πέρασαν στα λατινικά και από εκεί σε όλη την Ευρώπη. Ενώ η Δύση έμπαινε στον Μεσαίωνα, στην Ανατολή το Βυζάντιο κρατούσε την ελληνική γλώσσα ζωντανή. Το Βυζάντιο, ναι, υπήρξε ο θεματοφύλακας για πάνω από 1000 χρόνια. Η γλώσσα της διοίκησης, της εκπαίδευσης, της εκκλησίας. Της λογοτεχνίας. Ακριβώς. Και μέσω του Βυζαντίου αυτή η κληρονομιά έφτασε και αλλού, στους Σλάβους κυρίως. Με τον Κύριλλο και τον Μεθόδιο. Μάλιστα. 9ος αιώνας. Χριστιανισμός, δημιουργία αλφαβήτου, μεταφράσεις ιερών κειμένων, ένας τεράστιος όγκος ελληνικού λεξιλογίου πέρασε στις σλαβικές γλώσσες τότε. Υπάρχει όμως και ένας άλλος δρόμος μετάδοσης, ίσως λιγότερο γνωστός, μέσα από τον αραβικό κόσμο. Α, αυτό είναι ένα κεφάλαιο εξαιρετικά ενδιαφέρον. Ο 8ος-9ος αιώνας, στη Βαγδάδη κυρίως, στον οίκο της Σοφίας. Το μεγάλο μεταφραστικό κίνημα. Τεράστιο. Άραβες λόγοι μετέφρασαν στα αραβικά σχεδόν τα πάντα από την ελληνική φιλοσοφία και επιστήμη. Αριστοτέλη, Πλάτωνα, Γαληνό, Ευκλήδη. Και δεν ήταν απλή αντιγραφή, είπες. Καθόλου. Μελέτησαν, σχολιάσαν, προώθησαν αυτή τη γνώση.
Και το εντυπωσιακό είναι πώς αυτή η γνώση γύρισε πίσω στη Δύση. Μέσω των Άραβων. Ακριβώς. Αιώνες μετά, από τον 12ο αιώνα, σε μέρη όπως το Τολέδο, η Σικελία, Ευρωπαίοι λόγοι μετέφρασαν αυτά τα έργα, αλλά όχι από τα ελληνικά πρωτότυπα που είχαν χαθεί στη Δύση. Αλλά από τις αραβικές μεταφράσεις. Ναι, στα λατινικά. Έτσι, η αρχαία ελληνική σκέψη ξαναμπήκε στην Ευρώπη κάνοντας αυτόν τον κύκλο. Η χημεία, για παράδειγμα. Έγινε αλχημία στα αραβικά Πέρασε ως αλχέμια στα λατινικά. και έφτασε ως αλκεμή ή αλχημία. Μια οδύσσια ιδεών πραγματικά. Και φτάνουμε στην αναγέννηση. Η επαφή με τα ελληνικά γίνεται πάλι πιο άμεση, έτσι. Ναι, η αναγέννηση φέρνει μια επαναελληνοποίηση, θα μπορούσαμε να πούμε. Η πτώση της Κωνσταντινούπολης το 1453 έφερε λόγιους στην Ιταλία. Χειρόγραφα, γνώσεις. Το ενδιαφέρον για τα πρωτότυπα αναζωπυρώνεται. Και τότε, με την επιστημονική επανάσταση που ακολουθεί, η ελληνική γλώσσα αποκτά ένα νέο ρόλο. Πολύ δυναμικό. Δεν είναι πια μόνο πηγή δανείων, αλλά γίνεται ενεργό εργαλείο για νέους όρους. Ακριβώς αυτό. Οι επιστήμονες χρειαζόταν ονόματα. Για νέες ανακαλύψεις, νέες έννοιες, νέες μεθόδους. Άρχισαν λοιπόν να παίρνουν ελληνικές ρίζες, προθήματα, επιθύματα. Σαν δομικά υλικά. Σαν δομικά υλικά, ακριβώς, για να πλάσουν νέες λέξεις. Έτσι δημιουργείται το Διεθνές Επιστημονικό Λεξιλόγιο, το ISV, λέξεις όπως βιολογία, τηλέφωνο, ψυχολογία, θερμόμετρο, δημοκρατία. Που μπορεί να μην υπήρχαν με την ίδια σημασία στην αρχαιότητα. Όχι απαραίτητα, αλλά πλάστηκαν από ελληνικά μορφήματα. Η ελληνική έγινε ένα παραγωγικό σύστημα. Αυτό μας φέρνει κατευθείαν στη δεύτερη ενότητα, στην ίδια τη δύναμη της γλώσσας. Τα λεξιλογικά, τα μορφολογικά της χαρακτηριστικά. Πόσο μεγάλη είναι τελικά αυτή η επιρροή, μπορούμε να τη μετρήσουμε? Η ποσοτικοποίηση είναι δύσκολη υπόθεση. Οι αριθμοί αλλάζουν. Ανάλογα τη γλώσσα, ανάλογα πώς μετράς, άμεσα δάνεια, δάνεια μέσω λατινικών. Ναι, καταλαβαίνω. Για την αγγλική, ας πούμε, εκτιμάται γύρω στο 5-6% άμεσα δάνεια, ίσως 150.000 λέξεις. Αλλά, αν κοιτάξεις την επιστημονική ορολογία, Εκεί τα πράγματα αλλάζουν. εκεί εκτοξεύεται. Μπορεί να φτάνει και 90% αν βάλεις μέσα και τις λατινικές λέξεις με ελληνική ρίζα. Άρα η παρουσία της είναι συντριπτική στο λόγιο, στο εξειδικευμένο λεξιλόγιο, λιγότερο στον καθημερινό πυρήνα. Έτσι είναι, ναι, για τις περισσότερες ευρωπαϊκές γλώσσες. Στα ισπανικά λένε γύρω στο 15-20% συνολικά. Στα ρωσικά, μέσω της εκκλησιαστικής σλαβωνικής, επίσης σημαντική. Αλλά αυτό που την κάνει τόσο χρήσιμη είναι αυτή η δομή της, η εργαλειοθήκη που είπες. Αυτή η παραγωγικότητα των μορφημάτων της είναι εντυπωσιακή. Σκέψου πόσα προθήματα είναι διεθνή. Άντι, αυτό, βίο, κρύπτο, οίκο, ένδο, έξω, υπέρ, ύπο. Μακρό, μικρό, νέο, πάλαιο, πόλη, προ, συν. Και τα επιθύματα, αρχεία, γωνία, γραφεία, ισμός, ήτης, κρατεία, λογία, μαντεία, μετρία, οηδής, παθής, πόπιση, σκόπιο. Τομή, τροπία, ουργία, φοβία, φιλία, φωνία, χρονία. Είναι ατελείωτα. Λειτουργούν όντως σαν γλωσσικά τουβλάκια, σαν λέγκο που λες. Επιτρέπουν να φτιάχνεις όρους που είναι συχνά διαφανείς. Καταλαβαίνεις από τι αποτελούνται. Η παλαιοντολογία, ας πούμε, σχεδόν εξήγει τον εαυτό της. Αυτή η διαφάνεια, η συστηματικότητα, είναι το κλειδί και η ευκολία στη σύνθεση. Ρίζα πλας ο πλας ρίζα πλας κατάληξη. Θερμοδυναμική. Φωτοσύνθεση. Και αυτό βοήθησε να φτιαχτούν ολόκληρα συστήματα όρων, ιεραρχημένα. Βέβαια, στην ιατρική, από το νέφρε, έχεις νεφρίτιδα, νεφρολιθίαση, νεφρεκτομή, νεφρολογία, ένα ολόκληρο σύστημα. Και καθώς αυτές οι λέξεις ταξίδευαν, προσαρμόζονταν βέβαια. Εννοείται, η μεταγραφή στα λατινικά έθεσε κανόνες. Το φ έγινε ph, το χ ch, το θ th, το ου y, το κο συχνά σ. Αυτό επηρέασε την ορθογραφία σε πολλές γλώσσες. Αλλά η προφορά άλλαξε. Η προφορά εξελίχθηκε διαφορετικά παντού. Το π στα αγγλικά είναι φ, αλλά το θ στα γαλλικά είναι τε. Και βέβαια, οι λέξεις έπαιρναν τις καταλήξεις, τις κλίσεις της κάθε γλώσσας. Ας πάμε τώρα σε συγκεκριμένα πεδία. Η επιστήμη και η ιατρική.
μοιάζουν να είναι η κατεξοχήν επικράτεια της ελληνικής. Γιατί? Λοιπόν, είναι συνδυασμός πραγμάτων. Πρώτον, η ιστορία. Οι Έλληνες θεμελίωσαν την επιστημονική σκέψη, τη λογική ερμηνεία του κόσμου. Η πρωτοπορία. Δεύτερον, η ίδια η γλώσσα. Η καταλληλότητα που λέγαμε. Παραγωγικότητα, σύνθεση, σαφήνεια. Και τρίτον, Αναπτύχθηκε και μια αντίληψη ότι οι κλασικές γλώσσες, ελληνικά και λατινικά, ήταν κάπως ουδέτερες. Μια βάση για διεθνή επικοινωνία, μακριά από εθνικισμούς. τα ίδια τα ονόματα των επιστημών το δείχνουν. Φυσική, χημεία, βιολογία, γεωλογία, αστρονομία, μαθηματικά. Ακόμα και η ταξινομία. Που θεμελίωσε ο Αριστοτέλης και συστηματοποίησε ο Λινναίος, από το τάξις και το νόμος. Και βέβαια, η ιατρική, η κληρονομιά του Ιπποκράτη του Γαλινού. Τεράστια. Η ορολογία τους υιοθετήθηκε από τους Ρωμαίους. Και παρέμεινε η βάση για αιώνες. Έχει ενδιαφέρον το μοτίβο. Συχνά οι λατινικοί όροι είναι για την ανατομία. Κορ, η καρδιά. Ρεν, ο νεφρός. Ως, το οστούν. Ενώ η ελληνική είναι για την παθολογία, τις ασθένειες της πράξης. Ακριβώς. Καρδιολογία, νεφρίτιδα, οστεοπόρωση. Και είδαμε πως κάποια επιθύματα πήραν σταθερή ιατρική σημασία, ήτις η φλεγμονή, όμα, ο όγκος, εκτομή, η αφαίρεση, σκοπία, η εξέταση. Και αυτή η χρήση συνεχίζεται. Σκέψου την πανδημία του COVID-19. Οι όροι. Πανδημία, επιδημιολογία, ιός, σύμπτωμα, ασυμπτωματικός, όλα ελληνικά. Ακόμα και η χρήση των γραμμάτων του αλφαβήτου από τον που, α, β, γ, δ, όμικρον. Ναι, δείχνει ακριβώς αυτό. Τη διεθνή αναγνώριση της ελληνικής ως ουδέτερης λειτουργικής πηγής για ονοματοδοσία. Πάμε τώρα στη φιλοσοφία, στην αφηρημένη σκέψη. Εκεί φαίνεται ότι η ελληνική έδωσε όχι μόνο λέξεις, αλλά και τα ίδια τα πλαίσια σκέψης. Είναι αλήθεια αυτό. Η δυτική φιλοσοφία γεννήθηκε και μεγάλωσε στα ελληνικά. Οι ίδιοι οι όροι, φιλοσοφία, λογική, ηθική, αισθητική, μεταφυσική, ιδέα, θεωρία, μέθοδος. Σύστημα, ανάλυση, σύνθεση. Όλα ελληνικά. Αλλά πέρα από αυτούς τους όρους ομπρέλες υπάρχουν οι έννοιες κλειδιά. Λέξεις με τόσο βάθος που δύσκολα μεταφράζονται. Η ευδαιμονία, που δεν είναι απλώς happiness. Όχι βέβαια, είναι η πλήρης άνθηση, η ολοκλήρωση μέσω της αρετής. Και η αρετή δεν είναι μόνο η ηθική. Είναι η τελειότητα, η εκπλήρωση του σκοπού, ο λόγος. Τεράστια λέξη. Ομιλία, λογική, αναλογία, η αρχή του σύμπαντος. Ο καιρός, η κατάλληλη στιγμή, όχι ο χρόνος ως διάρκεια, η φρόνησης, η πρακτική σοφία, η ακρασία, η σοφροσύνη. Το φιλότιμο που λέμε συχνά ότι είναι αμετάφραστο. Ναι. Και υπάρχει και η σκέψη, ξέρεις, ότι η ίδια η δομή της γλώσσας, οι πτώσεις, οι εγγλήσεις, οι μετοχές, η σύνθετη σύνταξη, διευκόλυνε την ανάπτυξη αυτής της αφηρημένης λογικής σκέψης. Του Πλάτωνα, του Αριστοτέλη. Μάλιστα. Οι αριστοτελικές κατηγορίες, ουσία, ποσών, ποιών, που επηρέασαν τα πάντα, προέκυψαν από την ανάλυση της ίδιας της γλώσσας, των τρόπων που κατηγοριοποιεί τον κόσμο. Στην πολιτική σκέψη, η κληρονομία είναι εξίσου θεμελιώδης. Αναμφίβολα. Η πόλης, η πολιτική, η ορολογία των πολιτευμάτων, δημοκρατία, αριστοκρατία, ολιγαρχία, μοναρχία, τυραννία, αναρχία. Η διάκριση φύσης νόμος. Το αλφάβητο της δυτικής πολιτικής θεωρίας βασικά. Και βέβαια η θρησκεία, ο χριστιανισμός. Η Κοινή Διαθήτη γράφτηκε και στα ελληνικά. Ναι, στην κοινή. Και η θεολογία διαμορφώθηκε μέσα από τον διάλογο με την ελληνική φιλοσοφία. Όροι όπως θεολογία, δόγμα, ορθοδοξία, αίρεση, μυστήριο, σύνοδος, λειτουργία. Και ο λόγος του Ιωάννη. Και ο λόγος. Βαθύτατη σύνδεση. Και φτάνουμε στο σήμερα, στην ψηφιακή εποχή. Θα περίμενε κανείς ίσως αυτή η επιρροή να φθήνει. Αλλά, Όχι, καθόλου. Η παραγωγικότητα της ελληνικής ως πηγή νεολογισμών είναι ακόμα εδώ. Εντυπωσιακή. Συνεχώς πλάθονται όροι με ελληνικά στοιχεία για τεχνολογία, επιστήμη, κοινωνικά φαινόμενα. το cyber, από τον κυβερνήτη. Ακριβώς. Κυβερνοχώρος, κυβερνοασφάλεια, κυβερνοεπίθεση. Το νάνο από το νάνος, νανοτεχνολογία. Το οίκο, από τον οίκο. Οικολογία, οικοσύστημα, οικονομία.
Το κρύπτο. Από το κρυπτός, κρυπτογραφία, κρυπτονομίσματα. Το Metaverse, μετασύμπαν. Και στην επιστήμη το ίδιο. Η άνθηση των omics, genomics, πρωτεϊνοματική, metabolomics. Στον προγραμματισμό, το Lambda, το Android. Ανήρ πλάς οειδής. Ναι, ακόμα και απλοί όροι που ταξιδεύουν μέσω αγγλικών όπως το microphone ή το telescope κουβαλάνε τις ελληνικές ρίζες παντού. Και δεν είναι μόνο η επιστήμη. Είναι και στην pop κουλτούρα. Α, ναι, τα γράμματα του αλφαβήτου, αλφαβέτα tests, αδελφότητες της ΗΠΑ, μέχρι και το Sigma Male στα social media. Η μυθολογία, τα σύμβολα. Υπάρχει μια έγλη, μια πολιτισμική σύνδεση. Τι εξηγεί τελικά αυτή την ανθεκτικότητα? Γιατί ακόμα και σήμερα όταν χρειαζόμαστε ένα νέο όνομα, πάμε τόσο συχνά στα ελληνικά υλικά? Είναι συνδυασμός, νομίζω. Η μορφολογική της δύναμη που είπαμε, ευελιξία, διαφάνεια, ακρίβεια. Ναι. Η ιστορική της βαρύτητα, η σύνδεση με τη φιλοσοφία, την επιστήμη, τη δημοκρατία, της δίνει κύρος. Και τα θεσμικά δίκτυα, η επιστημονική κοινότητα, η εκπαίδευση. Παίζουν ρόλο κι αυτά. Έχουν καθιερώσει και συνεχίζουν να χρησιμοποιούν αυτή την ορολογία. Άρα λειτουργεί σαν παγκόσμια τράπεζα όρων. Πρακτικό εργαλείο αλλά και σύμβολο μιας πνευματικής παράδοσης. Ακριβώς έτσι. Φορέας ιδεών με βάθος και ταυτόχρονα ένα αποτελεσματικό γλωσσικό σύστημα για τη γνώση. Αυτή η διπλή φύση της δίνει τη συνεχή της συναφία. Κλείνοντας αυτή την επισκόπηση, αυτό που μένει είναι ο θαυμασμός, για το πώς μια γλώσσα, μέσα από τόσες περιπέτειες, κατάφερε να θέσει τα θεμέλια και να συνεχίσει να τροφοδοτεί την παγκόσμια ορολογία, σε τόσους τομείς. Και ίσως μας αφήνει και με μια σκέψη για το μέλλον. Τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη, την αυτόματη μετάφραση και την τάση για ενίσχυση των εθνικών γλωσσών. Πώς θα διαμορφωθεί η σχέση μας με αυτή την κληρονομιά? Ναι, θα αρκέσει η δομική της δύναμη και η ιστορική της εδραίωση για να κρατήσει τον κεντρικό της ρόλο, είναι ένα ανοιχτό ερώτημα νομίζω. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο επεισόδιο. The Language Year.